Καλώς ήρθατε στο κανάλι. Για ακόμη μια φορά ένα BitGet event ολοκληρώθηκε με επιτυχία. Αυτή τη φορά στη Λευκοσία. Είχε διεξαχθεί στο Loft, στις εστίες του University of Nicosia και οφείλω να ομολογήσω ότι περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Αν θέλετε να μην χάσετε το επόμενο BitGet event σε Ελλάδα και Κύπρο, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να επισκεφτείτε το Telegram group το οποίο έχει η BitGet Community σε Ελλάδα και Κύπρο, και έτσι την επόμενη φορά όπου θα διεξαχθεί ένα BitGet event είτε σε Ελλάδα είτε σε Κύπρο, έγκαιρα θα μπορείτε να κλείσετε τα εισιτήρια σας και να μπορείτε να παρευρεθείτε κι εσείς στον χώρο. Το κλίμα το οποίο επικρατούσε, όπως και άλλες φορές, ήταν πάρα πολύ ωραίο, με κόσμο τον οποίο ενδιαφέρεται για τα κρυπτονομίσματα, είτε ξεκινάει τώρα το ταξίδι του είτε έχει χρόνια που είναι στο χώρο, και έτσι πάντα σε αυτά τα events αυτό το κλίμα το οποίο επικρατεί είναι αυτή η αγάπη προς τη γνώση, έτσι ώστε να μάθουμε όσο δυνατό περισσότερα πράγματα για να αξιοποιήσουμε τις ευκαιρίες τις οποίες έχουμε στο χώρο. Φυσικά το τελευταίο διάστημα με τις AI εξελίξεις που έχουμε στο χώρο δεν μπορούσε να λείπει η θεματική ενότητα με το συγκεκριμένο θέμα, γι' αυτό είχαμε καλύψει και αυτή την ενότητα. Επιπλέον είχαμε ένα debate το οποίο συμμέτεχα εγώ και ο Ορέστης, όπου συζητήσαμε για αν κάποιος αξίζει να έχει τα bitcoin του, για παράδειγμα, έξω από τις πλατφόρμες με σκοπό να είναι ασφαλής, και εγώ ήμουν στην αντίθετη πλευρά, στο πούμε, ενός bitcoin maximalist, δηλαδή ενός bitcoin maxi όπως τους λέμε, και είχα έτσι κάποια επιχειρήματα όπου στήριζα περισσότερο ότι έχει νόημα κάποιος να έχει τα bitcoin του σε μια πλατφόρμα όπως είναι η BitGet, όπου έχει τα απαραίτητα, ας το πούμε, εργαλεία έτσι ώστε να εξασφαλίσει την ασφάλεια των assets σε περίπτωση όπου πάει κάτι στραβά, τέλος πάντων, με τα protection funds και τα proof of reserves φυσικά. Για όσους δεν γνωρίζουν αυτά τα πράγματα, ίσως κάνω ένα βίντεο όπου θα εξηγήσω αναλυτικά το τι σημαίνει μια πλατφόρμα να έχει proof of reserves. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και βλέπουμε ότι ευτυχώς οι μεγάλες πλατφόρμες στον χώρο ακολουθούν πλέον αυτή την πρακτική, η οποία έπρεπε από πολύ παγιά να γίνεται. Φυσικά αυτό είχε ξεκινήσει με την κατάρρευση της FTX, όπου ξεκινήσαν οι μεγάλες πλατφόρμες να αποδεικνύουν με συγκεκριμένους αλγορίθμους ότι τα κρυπτονομίσματα τα οποία έχει κάποιος μέσα στην πλατφόρμα μπορεί με ένα συγκεκριμένο αλγόριθμο και τρόπο να επιβεβαιώσει ότι τα κρυπτονομίσματα βρίσκονται εκεί και δεν έρχεται η πλατφόρμα να τα δανείσει ή να τα χρησιμοποιήσει για άλλες ενέργειες, όπως κάνουν φυσικά τα traditional banks, οι τράπεζες οι οποίες χρησιμοποιούμε, οι οποίες φυσικά δεν έχουν στα αποθέματά τους ούτε καν το 10% των καταθέσεων. Άρα σε αντίθετη περίπτωση βλέπουμε ότι οι πλατφόρμες κρυπτονομισμάτων είναι σαφώς καλύτερη επιλογή, γιατί έχουν proof of reserves τα οποία μπορεί να ξεπεράσουν και το 100%. Άρα, έχοντας όλα αυτά υπόψη, ήμουνα στη θέση του να υποστηρίξω ότι ειδικότερα ο κόσμος ο οποίος ξεκινά τώρα το ταξίδι του στα κρυπτονομίσματα και ίσως βάζει μικρά ποσά από χρήματα, δεν έχει ιδιαίτερο νόημα να μεταφέρει μικρά ποσά σε cold wallets, όπως για παράδειγμα για τον bitcoin, γιατί τα fees είναι εξωφρενικά μεγάλα, και αν μιλάμε για μικρά ποσά τότε θα χάνει κάθε φορά. Αν το κάνει ειδικά συχνά στην πάροδο του μήνα, ας το πούμε, δεν το συμφέρει καθόλου. Άρα γιατί να μην έρθει να αξιοποιήσει όλα αυτά τα rates τα οποία προσφέρονται αν κάποιος έχει τον bitcoin του, για παράδειγμα, μέσα στην πλατφόρμα, να του δίνει ένα ποσοστό το οποίο, αν το καλοσκεφτεί κάποιος, με την ανωδική πορεία του bitcoin με την πάροδο των χρόνων, αυτό το ποσοστό είναι compound, δηλαδή έχουμε ένα compound effect στη συνολική ποσότητα των bitcoin την οποία κατέχει. Άρα χρόνο με το χρόνο μπορεί να παίρνει ένα 4%, αλλά αυτό το 4% αν το δούμε σε compound
οπτική γωνιά, το πούμε, καταλαβαίνουμε ότι είναι πολύ περισσότερο. Άρα όλο αυτό το ποσοστό θα το έχανε σε αντίθετη περίπτωση αν αποφάσισε να βάλει σαν πρώτη προτεραιότητα, που δεν είναι ότι το αναιρούμε, δηλαδή ότι είμαι κατά αυτής της στρατηγικής, την ασφάλεια δηλαδή, να βάλει την ασφάλεια κάποιος πάνω απ' όλα. Όταν μιλάμε για μικρά ποσά percentage wise από το συνολικό ποσό το οποίο έχει επενδύσει, τότε φυσικά για εμένα, και αυτή είναι η προσωπική μου άποψη, και όπως σε όλη τη διάρκεια αυτού του βίντεο δεν προσφέρω επενδυτικές συμβουλές, γιατί δεν είμαι επενδυτικός σύμβουλος, και όλα αυτά είναι η προσωπική μου άποψη, και αυτό και εσείς πρέπει να κάνετε δική σας έρευνα, έτσι ώστε να δημιουργήσετε το δικό σας τρόπο σκέψης και στρατηγική προσέγγιση για το πώς θα επενδύσετε στα κρυπτονομίσματα σε όλη τη διάρκεια ζωής σας, γιατί πρέπει να βγάλετε μια στρατηγική, κατά την άποψή μου, η οποία να είναι για πολλά χρόνια και όχι στιγμιαία, γιατί όπως φάνηκε και στο παρελθόν, οι περισσότεροι οι οποίοι προτρέχουν να κάνουν ενέργειες γρήγορες με υψηλό ρίσκο, στο τέλος της ημέρας χάνουν το κεφάλαιο το οποίο είχαν για να επενδύσουν και δεν τους μένει κεφάλαιο να συνεχίσουν την πορεία τους, και έτσι σταματάνε ολοκληρωτικά και δεν ασχολούνται άλλο με τα κρυπτονομίσματα. Ενώ αν φροντίσει κάποιος να φτιάξει μια στρατηγική η οποία θα είναι 5 ετίας, 10 ετίας, 20 ετίας, τότε έχει περισσότερες πιθανότητες να επιβιώσει και να υποφεληθεί από όλες αυτές τις ανόδους των κρυπτονομισμάτων. Άρα αυτή η συζήτηση την οποία είχαμε στο event εν ολίγης ίσως βοήθησε πάρα πολύ κόσμο να κατανοήσει ότι πρέπει να δημιουργεί στρατηγικές οι οποίες να είναι σύμφωνα με τα πραγματικά δεδομένα και να μην επηρεάζεται από απόψεις κάποιων ανθρώπων οι οποίοι μπορεί να είναι σωστοί overall, αλλά πρακτικά αυτό το πράγμα να μην έχει ιδιαίτερο νόημα να το κάνεις. Είναι σαν πως για παράδειγμα να προσέχεις την κάθε σου κίνηση για ένα πράγμα προληπτικά και να μην μπορείς να κινηθείς και να επωφελείσαι από αυτό. Αυτό μπορεί να εφαρμοστεί το παράδειγμα σε πάρα πολλές εφαρμογές, δεν χρειάζεται να αναλύσω περαιτέρω. Ένα άλλο θέμα το οποίο είχε συζητηθεί στο event είναι φυσικά το on-chain tool της BitGet, που αφού ολοκληρώσω αυτό το βίντεο θα κάνω ένα βίντεο οπωσδήποτε για το on-chain tool, το οποίο μας φέρνει στο κινητό μας τηλέφωνο με εύκολο τρόπο μέσω της πλατφόρμας της BitGet ευκαιρία να δούμε τις αγορές τις οποίες δεν έχουν γίνει listed ακόμη στην πλατφόρμα, δηλαδή να εξερευνήσουμε νομίσματα χαμηλά σε κεφαλαιοποίηση, δηλαδή αυτό έχει και το αντίστοιχο κίνδυνο όπως καταλαβαίνετε, δηλαδή αν πάει κάποιος να επενδύσει σε ένα νόμισμα το οποίο έχει 300.000 κεφαλαιοποίηση, 1 εκατομμύριο, βλέπουμε ότι είναι ένα πολύ μικρό σε κεφαλαιοποίηση νόμισμα, γιατί πάρα πολλά νομίσματα έχουν 150 εκατομμύρια κεφαλαιοποίηση, 300 εκατομμύρια, 1 δις, 2 δις. Γενικά 1 εκατομμύριο κεφαλαιοποίηση στα κρυπτονομίσματα θεωρείται ότι είναι μια μικρή κεφαλαιοποίηση, ή ακόμη και 100.000. Άρα αυτά τα νομίσματα, όπως καταλαβαίνετε, εμπεριέχουν τεράστιο κίνδυνο να σβηστούν και να φύγουν τελείως από το χάρτη, αλλά και σε αντίθετη περίπτωση μπορεί κάποιος να επενδύει σε ένα νόμισμα το οποίο να φιγουράρει σε διάστημα εβδομάδων ή μηνών στην πορεία του στην εκατοστάδα. Δηλαδή δίνεται η ευκαιρία στους χρήστες να επενδύσουν σε νομίσματα, σε low cap νομίσματα, μέσω του εργαλείου on-chain της BitGet. Αυτό είναι ένα πολύ πρωτοποριακό εργαλείο. Φυσικά και άλλες πλατφόρμες το έχουν δώσει στους χρήστες, και η BitGet με τη σειρά της με ένα πολύ ωραίο user interface, ένα γρήγορο interface, μπορεί κάποιος εύκολα από το κινητό του να κάνει αυτές τις ενέργειες. Αν δεν έχετε λογαριασμό στην BitGet, μπορεί να χρησιμοποιήσετε το προνομιακό link το οποίο έχω στην περιγραφή ως BitGet Affiliate και να υποφεληθείτε από τα χαμηλά fees τα οποία μπορείτε να κερδίσετε μόνο από το link μου. Αυτό το εργαλείο θα το αναλύσω σε ένα επόμενο βίντεο και είχε και αυτό με τη σειρά του τη θέση του στο event. Σίγουρα μετά από κάθε event, όπως γνωρίζετε, είναι ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια το οποίο είναι το networking. Εκεί πέρα κάποιος μπορεί πραγματικά να πάρει πολύ valuable πληροφορία, να δημιουργήσει connections τα οποία να διατηρηθούν στην πάροδο του χρόνου
και να μάθει για πράγματα τα οποία υπό άλλες συνθήκες μπορεί να μην είχε την ευκαιρία να τα μάθει, ή σίγουρα θα έπρεπε να αφιερώσει περισσότερες ώρες έρευνας στο διαδίκτυο για να ενημερωθεί για αυτά. Άρα το networking δεν πρέπει να το υποτιμούμε και σε κάθε event πραγματικά παροτρύνω τον κόσμο να παρευρίσκεται στα events, τα διάφορα τεχνολογικά events, τα διάφορα events με τα κρυπτονομίσματα και να μην κάνει skip το κομμάτι του networking. Εγώ προσωπικά, και αυτή είναι η προσωπική μου εμπειρία, έχω χτίσει πάρα πολλές φιλίες και συνεργασίες σε κάποιες περιπτώσεις από αυτά τα networking στο τέλος των event, γιατί εκεί πέρα μην ξεχνάτε υπάρχουν άτομα τα οποία μοιράζονται το ίδιο ενδιαφέρον, κοινά ενδιαφέροντα με εσάς, τα οποία είναι για παράδειγμα τα κρυπτονομίσματα. Όπως έχω αναφέρει και στην αρχή του βίντεο, κάποια από αυτά τα άτομα είναι αρχάριοι, αλλά κάποια από αυτά είναι βετεράνοι, ας το πούμε, στο χώρο, έχει χρόνια, ας το πούμε, που μπορεί κάποιος να ασχολείται, και από αυτά τα άτομα ίσως κάποιος μπορεί να πάρει σε εξωφρενικά μεγάλο βαθμό valuable πληροφορία. Γι' αυτό ποτέ να μην υποτιμάτε το networking στο τέλος και να συμμετέχετε. Για παράδειγμα, το networking που είχε ακολουθήσει στην Λευκοσία, επειδή το event είχαμε γεμίσει θέσεις οι οποίες ήταν προβλεπόμενες. Αυτό είναι ένα πολύ ευχάριστο, γιατί αυτό δείχνει ότι ο κόσμος θέλει να μάθει περισσότερα για τα κρυπτονομίσματα, εμπιστεύεται την πλατφόρμα της BitGet και δηλώνει με το παρόν του ότι είναι εδώ πέρα σε αυτή την αλλαγή, σε αυτή τη νέα τεχνολογία, η οποία σίγουρα κάποιοι από εμάς μπορεί να ξέρουμε κάτι της παραπάνω, αλλά όλοι από εμάς μαθαίνουμε συνεχώς τις νέες εξελίξεις οι οποίες συμβαίνουν στον χώρο. Γι' αυτό μέσα από το networking είχα ενημερωθεί και εγώ για κάποια projects τα οποία δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι τρέχουν, και εδώ είμαστε για να τα ερευνήσουμε και να δούμε αν όντως αξίζουν της προσοχής μας. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Κάτω στην περιγραφή υπάρχουν links όχι μόνο για την BitGet αλλά και για άλλες πλατφόρμες, προνομιακά links, τα οποία μπορώ να σας παρέχω πολύ εύκολα επειδή είμαι affiliate, και εσείς κάνοντας λογαριασμό με αυτά τα links βοηθάτε και το κανάλι αλλά και τον εαυτό σας να υποφεληθεί με λιγότερα fees και να έχετε πιο κερδοφόρα trades και μια πιο κερδοφόρα πορεία. Γράψτε κάτω στα σχόλια ιδέες για επόμενα βίντεο τα οποία θα θέλατε να δείτε από εμένα και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!